Λοιπόν, επιτέλους κατάφερα να μπω μέσα, να παραβιάσω το κανάλι του Μιχαήλες. Λοιπόν, ο στόχος μου ήταν όμως άλλος. Όμως δεν μπόρεσα να χακάρω το κανάλι του γιατί είναι καλύτερα ασφαλισμένο. Λοιπόν, άκουσε με καλά KGB 1278, ναι, σε σένα μιλώ. Παραβιάσα το κανάλι του Μιχαήλες για να σου στείλω αυτό το μήνυμα. Αν σε 3 μέρες δεν μου έχει στείλει 10.000 ευρώ, τότε θα χακάρω το κανάλι σου και θα το διαγράψω και μετά θα στείλω την παρέα μου να πάει στο σπίτι σου και να σε πλακώσει στο ξύλο. Έχεις 3 μέρες διορία. Αυτά από μένα. Προσκυνήστε όλη τη νέα ομάδα hacker. Το όνομά μας θα αποκαλυφθεί στο επόμενο επεισόδιο. Πλάκα κάνω, στο επόμενο βίντεο. Όμως να προσέχετε, γιατί το επόμενο βίντεο μπορεί να μην το κάνουμε σε αυτό το κανάλι, αλλά στο δικό σας κανάλι.